Κασάμι προς την εστία. Κόρνερ από το Σοφκόφσκι. Ο Μπελχαντά στην εκτέλεση. Δύο παίκτες του Ολυμπιακού σε ένα μικρό τείχος. Προσπάθεια για απευθεία σούτ από το Βίντα. Είχε ανέβει μπροστά. Έκανε ένα μικρό βολέ εκεί ο Κροάτης. Out. Μπελχαντά. Τα μεγάλα ταλέντα του γαλλικού ποδοσφαίρου. Επέλεξε Δυναμό Κιέβου. Πίσω ο Γιαρμολένκο για το Βίντα. Πάλι για τον Ουκρανό η μπάλα με εξωτερικά. Φάλτσα μια σέντρα φανταστική. Προσπάθησε ο Μποκανή, στρώνει την μπάλα και φτάνει σε ένα σημείο που χάνουν την ευκαιρία οι Ουκρανοί μπροστά από την εστία του Ρομπέρτο. Νίκο. Ασφαλώς αυτό που ζητάει από τους παίκτες είναι να κυκλοφορούν την μπάλα. Θέλει την απλή πάσα, θέλει το εύκολο, όχι το δύσκολο, το εξεζητημένο. Ωραίο, ο Μποκανή περνάει εδώ, δημιουργεί την ευκαιρία μετά την πάσα του Γιαρμολένκο. Καλή φάση για τη Δυναμό. Out. Το Σεβί πάνω στην μπάλα. Ο Γάλλος μάλιστα θα έλεγα ότι από τα μέσα του πρώτου ημιχρόνου και μετά δεν έχει ιδιαίτερες πρωτοβουλίες στο παιχνίδι. Κασάμι μαζί του, αμέσως η εκτέλεση έξυπνη. Ευκαιρία, γκολ. Πολύ έξυπνη ενέργεια από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Καθώς ο Κασάμι, κοιτάξτε πώς πιάνει στον ύπνο την άμυνα της Δυναμό Κιέβου. Ο Βούρος κάνει το λάθος, άστησε εκεί, η απειρία του μικρού φάνηκε σε αυτή τη φάση. Το σουτ στο δοκάρι, στη συμβολή των δοκών από τον Καλίτβιντσεφ και γλιτώνει ο Ολυμπιακός εδώ από την ισοφάριση. Ο Βούρος με τον τρόπο του ζητάει συγγνώμη, τα λέει με τον Αμπιντάλ που τον συμβουλεύει τώρα. Κοιτάξτε τη βολίδα στο δοκάρι. Γιαρμολένκο με τον Μπονγκ με το δεξί, μια σέντρα και τον Εμποκανή, φανταστική ενέργεια και των δύο παικτών. 1-1 με τον Κογκολέζο. Ο Γιαρμολένκο μπερδεύει τους πάντες που τον βλέπουν με το αριστερό να ετοιμάζεται και κάνει με το δεξί τη σέντρα. Κοιτάξτε εδώ και κερδίζει χρόνο και ο Εμποκανής σηκώνεται, νικάει το Ρομπέρτο. Αφού ο Σαλίνο κιόλας είναι και πιο κοντός και δεν μπορεί να τον νικήσει στον αέρα. Προσπαθεί να πάει για τον γκολ εδώ ο Παπάζογλου και επιμένει και χάνει την ευκαιρία. Λάθος εδώ του για τα Μπαρέ. Εμποκανή, μακρινό σουτ, χάνει την μπάλα αλλά με δεύτερη προσπάθεια μπλοκάρει ο Χουτεσιώτης.